Μία φορά και έναν καιρό υπήρχε ένα super duper χαριτωμένο πάντα με το όνομα Πάντι και έμαθα μερικά εξαιρετικά διασκεδαστικά πράγματα για αυτήν. Ξέρετε, η Πάντι έχει αυτή τη μεγάλη στρογγυλή κοιλιά που είναι ολόλευκη, ακριβώς όπως μια νυφάδα χιονιού. Είναι τόσο χνουδωτή και παχουλή και μακάρι να μπορούσα να την πάρω μια στριμωγμένη αγκαλιά. Τα πάντα λατρεύουν να τρώνε μπαμπού σαν να είναι το νόστιμο σνακ τους. Ασχολούνται μαζί του όλη μέρα. Αναρωτιέμαι αν κουράζονται ποτέ, αλλά φαίνεται ότι δεν. Η Πάντι φοράει ένα φανταχτερό σμόκιν κάθε μέρα. Η γούνα της είναι ασπρόμαυρη και είναι σαν να είναι ντυμένη για ένα φανταχτερό πάρτι όλη την ώρα. Μακάρι να είχα ένα τέτοιο σμόκιν. Τα πάντα είναι πολύ καλοί ορειβάτες. Παρόλο που είναι μεγάλα και παχουλά, μπορούν να σκαρφαλώνουν στα δέντρα σαν νίντζα. Είδα ένα βίντεο που η Πάντι κρεμόταν σε ένα δέντρο και ήταν πολύ ωρααίο. Μάντεψε. Τα πάντα λατρεύουν να κοιμούνται. Μπορούν να κοιμούνται ώρες και ώρες. Είναι σαν να είναι επαγγελματίες κοιμήσιδες. Μακάρι να μπορούσα να κοιμάμαι σε στυλ πάντα όλη την ημέρα. Λοιπόν, αυτή είναι η ιστορία της Πάντι. Με τη χιονισμένη κοιλιά της, τα σνακ από μπαμπού, τη γούνα του σμόκιν, τις δεξιότητες νίντζα και τη super duper δυνάμεις στον υπνάκο. Τα πάντα είναι φοβερά. Και μιας και λέμε για ύπνο, καλή σας νύχτα.